Ακολουθεί η με αριθμό 193 του 29 του 23 επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή της Κέρκυρας της κοινοβουλευτικής ομάδας ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία κ. Αλέξανδρου Χρήστου Αυλωνίτη προς τον Υπουργό Υγείας. Το θέμα είναι αναστάτωση από τα κρούσματα λεπτοσπύρωσης στη Βόρεια Κέρκυρα. Ενημέρωση για τις ενέργειες Υπουργείου Υγείας και ΟΔΗ. Κύριε Αυλωνίτη, έχετε 2 λεπτά για να θέσετε το ερώτημά σας. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Τι να πω εγώ στην κυρία συνάδελφο που 4 ολόκληρα χρόνια έχω κάνει άπειρες επίκαιρες ερωτήσεις για το νοσοκομείο της Κέρκυρας και προχτές παρακολουθούσα από το σπίτι μου τη συνεδρία της Βουλής στα πλαίσια κοινοβουλευτικού ελέγχου οριμαγδός από ερωτήσεις βουλευτών από όλα τα νοσοκομεία της Ελλάδας. Δυστυχώς αυτή είναι η κατάσταση. Βρισκόμαστε σε επίπεδο κατάρρευσης, πράγμα το οποίο απέφχομαι. Απέφχομαι γιατί δεν είναι μόνο το Εθνικό Σύστημα Υγείας, είναι και ο διοικητικός μηχανισμός προστασίας των πολιτών μας. Και αναφέρομαι σε ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Το σωτήριον έτος 2023, στην Κέρκυρα, που εμείς βερμπαλίζοντας λέμε οι Κερκυραίοι ότι είναι ναυαρχίδα του τουρισμού, έχουμε θανάτους από λεπτοσπύρωση. Θανάτους από λεπτοσπύρωση. Το συμβάν, Μάιος του 2023. Πρώτο συμβάν διαπιστωμένο. Μετά από λίγες μέρες θάνατος από λεπτοσπύρωση. Τα 2 νοσοκομεία που επιλήφθησαν το 2 αυτών περιστατικών, της Κέρκυρας και της Θεσσαλονίκης, ενημέρωσαν τον ΕΟΔΗ. Εθνικός Οργανισμός Δημόσιας Υγείας. Τίποτα. Ολόκληρο το καλοκαίρι. Σεπτέμβριος του 23, θάνατος από λεπτοσπύρωση. Όλοι λέγαμε ότι είναι στο ίδιο σημείο. Είχαμε διαπιστώσει όλοι ποια ήταν η αιτία του θανάτου. Και πριν από λίγες μέρες έρχεται κλιμάκιο του ΕΟΔΗ, του θαύματος, να διαπιστώσει αυτά που λέγαμε από το Μάιο για το τι συμβαίνει στην Κέρκυρα, την ναυαρχίδα του τουρισμού. Και ρωτώ, όχι αν ήρθε κλιμάκιο του ΕΟΔΗ στην Κέρκυρα, ήρθε, έδωσε εντολές να εφαρμοστεί το πρωτόκολλο. Να μου πει το Υπουργείο, ερεύνησε έστω και μετά την ερώτηση που ζητάμε σήμερα, πήρα απάντηση από τον ΕΟΔΗ, πήρα από τον αντίστοιχο ελεκτικό μηχανισμό του Υπουργείου που ελέγχει τον ΕΟΔΗ, εάν από τον Μάιο του 2023 έκανε κάτι, τι είναι αυτό που έκανε ο ΕΟΔΗ συγκεκριμένα, πώς ενεργοποιήθηκαν οι Διεύθυνση Υγείας της Περιφέρειας και οι αντίστοιχες του Δήμου, έτσι ώστε να γίνει απολύμανση στην περιοχή και να μην έχουμε θάνατο. Να θυμίσω ότι πριν από λίγες μέρες συζητούσα εδώ με την κυρία Λινού, την καθηγήτρια, και ήδη βουλευτήνα του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, και μου είπε, το διαπίστωσα ότι το είπε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι τουλάχιστον 20 κρούσματα στατιστικά θα πρέπει να έχουν παρουσιαστεί στην περιοχή αυτή. Σας ρωτώ λοιπόν ευθέως, πέστε μου, απαντήστε μου στην ερώτηση, ποιες ενέργειες έγιναν και τι σκέφτεστε να κάνετε από εδώ και πέρα, γιατί έχω και άλλες καταγγελίες στη δευτερομιλία μου να κάνω, σε σχέση με το τι κατάσταση υπάρχει σε επίπεδο μυοκτονίας στο περίλαμπρο νησί και ένδοξο νησί των Φεάκων. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Αγαπηδάκη, έχετε το λόγο για 3 λεπτά για να απαντήσετε. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κυρία Αυλωνίτη, το να εντοπίζουμε ένα πρόβλημα και να το περιγράφουμε έχει μεγάλη απόσταση από το να προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μια έτσι περιραίουσα ατμόσφαιρα η οποία προκαλεί περαιτέρω ανησυχία και δίνει στους πολίτες μια αίσθηση ότι δεν υπάρχει μέτρο, δεν υπάρχει επιτήρηση, προστασία, δεν υπάρχει κράτος εν τέλει. Δεν είναι σωστό αυτό και το λέω αυτό, κυρία Αυλωνίτη, γιατί θα μπορούσε να είναι στη θέση αυτή η κυβέρνηση το κόμμα σας σήμερα, έτσι. Αν το ακούγατε αυτό από ένα βουλευτή, ότι υπάρχει θάνατος από το λεπτοσπύρωση έτσι όπως θα παρουσιάζεται και δεν έχει περιληφθεί κανείς κτλ., δεν είναι μια εικόνα διάλυσης, ταιριάζει αυτό στους λειτουργούς, τους υγειονομικούς, στους υπαλλήλους του ΕΟΔΗ, στους ανθρώπους της περιφέρειας, στην οργανωμένη πολιτεία η οποία ανεξάρτητα από το κόμμα που κυβερνά θεσμικά παρεμβαίνει κάθε φορά για να κάνει τη δουλειά της? Καταλαβαίνω ότι λόγω των πλημμυρών στη Θεσσαλία γίνεται πάρα πολύ μεγάλος λόγος για τη λεπτοσπύρωση τα τελευταία χρόνια. Το θέμα είναι υπαρκτό
Άλλωστε, εμείς ανακοινώνουμε τα στοιχεία και ανοιχτά, δημόσια, πάντα με τακτές ενημερώσεις και από τη Θεσσαλία και για τα ζητήματα της Κέρκυρας, και ο αρμόδιος πρόεδρος, ο νέος του ΕΟΔΗ, βγήκε και είπε για τα νέα κρούσματα και για την παλιά κατάσταση. Η λεπτοσπύρωση κατά το πρώτο ενάμηνο του 2023, και το ξέρετε αυτό γιατί η Κέρκυρα πράγματι δίνει κρούσματα εδώ και χρόνια, είναι η πρώτη περιοχή στη χώρα η οποία δίνει κρούσματα λεπτοσπύρωση. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει 100 κρούσματα. Μπορεί να έχουμε 2 κάθε χρόνο εκεί και 1 αλλού. Αλλά ακόμα και αυτό σημαίνει ότι είναι ψηλά στην κατάταξη. Έχει λοιπόν δώσει μεγαλύτερο αριθμό κρουσμάτων, ενώ για το 9μηνο Ιανουαρίου-Σεπτεμβρίου 2004 με 22 ο μέσος όρος ήταν 16,2 κρούσματα, με μέση καταγραφή τα 26. Από τον Ιανουάριο μέχρι και τον Σεπτέμβριο του 2023 έχουν καταγραφεί, μιλάμε για όλη τη χώρα, 48 κρούσματα. Δεν υπάρχει ακόμα σαφής ερμηνεία, σχετίζεται με τις πλημμύρες προφανώς, και ειδικά σε σχέση με το κομμάτι που έχει να κάνει με τα μολυσμένα νερά. Γνωρίζετε επίσης πολύ καλά, κύριε Αυλωνίτη, ότι στην Κέρκυρα υπάρχει αυξημένη και συνεχής επιδημιολογική επιτήρηση από τον ΕΟΔΗ, ακριβώς γιατί υπάρχει διαχρονικά αυτό το ζήτημα. Παλαιότερες μελέτες πεδίου που έχουν γίνει επιδημιολογικές έχουν δείξει ότι στο νησί έχουμε πολλές δυνητικές πηγές μόλυνσης και τρόπους μετάδοσης, με τη δημιουργία πολλαπλών κύκλων μετάδοσης με περισσότερα ζώα πλην των τροκτικών, ενώ στα συμπεράσματα των μελετών έχει καταγραφεί ότι το υγρό κλίμα του νησιού βοηθά σε αυτή τη διαδικασία. Δυστυχώς, και οι περιοχές που σημειώθηκαν τα κρούσματα βρίσκονται σε παιδινές εκτάσεις που διασχίζονται από χυμάρους και μόνιμες απορροές ρεμάτων του νησιού. Πέραν της τοπικότητας, συχνότητα εμφάνισης των κρουσμάτων εμφανίζει εποχική τάση, με τα περισσότερα κρούσματα να καταγράφονται στις αρχές της Άνοιξης, Απρίλιο και Μάιο, και το τέλος του καλοκαιριού, μέχρι το τέλος Σεπτεμβρίου δηλαδή, ενώ ενδεικτική είναι και η προέλευση με την πλειοψηφία των ασθενών να συνδέονται με αγροτική και κτηνοτροφική ενασχόληση. Ακριβώς αυτή την τυπολογία βρίσκουμε και στα κρούσματα του 23 στην Κέρκυρα, δεν είναι λοιπόν ανεξήγητα. Στο επίπεδο πρόληψης, ο ΕΟΔΗ, το λέω αυτό γιατί είναι σημαντικό να αποτυπωθεί πως γνωρίζουμε ακριβώς τι συμβαίνει και τον τρόπο με τον οποίο παρεμβαίνουμε. Γνωρίζοντας λοιπόν την υφιστάμενη κατάσταση, ο ΕΟΔΗ έχει στείλει την σχετική ενημέρωση ως όφιλε αρμοδίως στις Διευθύνσεις Δημόσιας Υγείας της Περιφέρειας και σε όλη τη χώρα από το Φεβρουάριο του 2023, συστήνοντας με τον υπαριθμό πρωτοκόλλου 2822 και η ημερομηνία 2 Δευτέρου του 2023 έγγραφό του με θέμα ενημέρωση για τη λεπτοσπύρωση τις εξής παρεμβάσεις. Ενημέρωση τοπικού πληθυσμού όπου εμφανίζονται κρούσματα για τα μέτρα πρόληψης. Αντίστοιχες οδηγίες εκδώσαμε και τώρα με αφορμή τις πλημμύρες στη Θεσσαλία. Τακτές ενημερώσεις του πληθυσμού για τη λεπτοσπύρωση, ειδικά στις περιοχές που έχουμε αυξημένη συχνότητα κρουσμάτων. Τόσο το πρόσφατο κρούσμα, όσο και τα προηγούμενα, όπως είπα και πριν, μέσω του δικτύου επιδημιολογικής επιτήρησης, το οποίο είναι συνεχές και λειτουργεί όλο το χρόνο. Ενημερώθηκε αμέσως ο ΕΟΔΗ από το Γενικό Νοσοκομείο Κέρκυρας, και έγιναν όλες οι προβλεπόμενες ενέργειες. Δηλαδή, ενημέρωση της τοπικής Γενικής Διεύθυνσης Δημόσιας Υγείας της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων για όλα τα κρούσματα τα οποία γνωστοποιήθηκαν στον ΕΟΔΗ. Επιχειρησιακή παρέμβαση με ειδικό κλιμάκιο επί της εμφανίσεως του τρίτου κρούσματος στην ίδια περιοχή. Δεν θέλω να ονομάσω το χωριό γιατί πολλές φορές γίνεται και στιγματισμός των περιοχών και θα ήθελα να το αποφύγω. Έγινε λοιπόν επιτόπια επιδημιολογική διερεύνηση. Ειδικό κλιμάκιο του ΕΟΔΗ έκανε παρέμβαση στις 27-28 Σεπτεμβρίου με ειδικές διαδικασίες και έδωσε ενημέρωση. Πήρε δείγματα από τις διαφορετικές περιοχές αγροτικών εκτάσεων που έχουν πλούσια βλάστηση, διαφορετική μορφολογία εδάφους, όπου υπάρχει έντονο το υδάτινο στοιχείο. Καθώς αυτό, όπως είπα και πριν, διευκολύνει την διάδοση της λεπτοσπύρωσης λόγω της παρουσίας τροκτικών και άλλων διαβεβαστών. Έγιναν συνεχείς συναντήσεις και όλο αυτό το διάστημα με τη Γενική Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων, τον Αντιπεριφερειάρχη Κέρκυρας, τον Δήμαρχο Βόρειας Κέρκυρας, τον Δήμαρχο Κέρκυρας, τη Γενική Διεύθυνση Κτηνιατρικής Περιφέρειας των Ιωνίων Νήσων, και σε όλες αυτές τις συναντήσεις και τη συνεργασία που, ξαναλέω, είναι συνεχής, δεν είναι ευκαιριακή, έχει τονιστεί η αναγκαιότητα του να γίνονται συνεχώς και συστηματικά μειοκτονίες. Αυτό γράφουμε και στις οδηγίες και στις εγκυκλίους, και η διαδικασία είναι ότι το Υπουργείο Υγείας απαστέλει αυτές τις υπηρεσίες στις οδηγίες αρμοδίως στις υπηρεσίες περιφέρειας. Οι υπηρεσίες προχωρούν στην επιχειρησιακή παρέμβαση και ενημερώνουν αντίστοιχα το Υπουργείο. Αυτό σχετίζεται επίσης με την έγκαιρη απόρριψη των σκουπιδιών για να μην προσελκύονται τα τροκτικά.
Θέλω να τονίσω κάτι. Δεν είμαστε σε φάση εφησυχασμού. Το έχω πει πάρα πολλές φορές και με αφορμή τη Θεσσαλία και στην περίπτωση της Κέρκυρας. Όμως δεν πρέπει να προκαλούμε σύγχυση και να δίνουμε μία εικόνα στους πολίτες ότι εδώ είμαστε σε κατάσταση πανικού. Ο ΕΟΔΗ είναι στη διαδικασία υλοποίησης ένα νέο εργαλείο, το οποίο θα μας δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε έγκαιρη ανίχνευση σε τοπικό επίπεδο, επιδημιολογικό. Αυτό το έχουμε εντάξει στο Ταμείο Ανάκαμψης και όταν έρθει η ώρα θα ενημερώσω το Σώμα αναλυτικά για αυτά τα έργα, ούτως ώστε να έχουμε ακόμα πιο αποτελεσματική παρέμβαση. Όμως, ξαναλέω, είναι πάρα πολύ σημαντική η συνεργασία των δημοτικών αρχών, ούτως ώστε να μπορούμε να έχουμε έγκαιρη μειοκτονία, άμεσα, αποτελεσματικά και πολύ αποτελεσματική αποκομιδή των σκουπιδιών. Καταλαβαίνω ότι υπάρχουν ζητήματα. Ολοκληρώστε, τα οποία... κυρία Υπουργέ, αν θέλετε. Μία φράση μόνο, κυρία Πρόεδρε, ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την ανοχή. Υπάρχουν ζητήματα που τώρα λόγω των αυτοδιοικητικών εκλογών πολλές φορές γίνονται και αφορμή για πολιτική εκμετάλλευση. Το κατανοώ. Είναι όμως σημαντικό. Θεωρώ ότι όλοι είμαστε στην ίδια πλευρά, και οι Δήμοι και οι Περιφέρειες και το Υπουργείο Υγείας, οι αρμόδιες αρχές. Ξαναλέω, το είπα και χθες, να μην υπονομεύουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών στις υπηρεσίες, γιατί αυτές τελικά είναι, ανεξάρτητα από το κόμμα που κυβερνά, που θα χρειαστεί να χτίσουν την εμπιστοσύνη και να μπορέσουν να κάνουν τις παρεμβάσεις στις τοπικές κοινωνίες. Έχετε το λόγο για τη δευτερολογία σας, κυρία Βλονίτη. Η κυρία Υπουργός με μέφεται ουσιαστικά ότι εκμεταλλεύομαι ένα γεγονός πολιτικά στην πατρίδα μου, εκεί που γεννήθηκα. Και ότι εγώ ως πολίτης της Κέρκυρας και βουλευτής να μην αναδείξω το όλο θέμα και να το αφήσω όπως η ίδια ισχυρίστηκε στην τύχη. Είμαστε άτυχοι στην Κέρκυρα γιατί έχουμε υγρό κλίμα. Αυτό θέλει. Θέλει να μην το δημοσιοποιήσω, γιατί θα πρέπει όταν πάω στην Κέρκυρα να με βρίζουν οι ξενοδόχοι και οι ιδιοκτήτες ενοικιαζομένων δωματίων ότι αναδεικνύω ένα θέμα, το υπερτονίζω και θα βλάψει τον τουρισμό. Μονίμως η ίδια εποδός. Οι εφημερίδες, όλες αυτές οι εφημερίδες από την Αθήνα που δημοσίευσαν το γεγονός με ονόματα, διευθύνσεις κτλ. Στείλετε κανένα έγγραφο να τους πείτε τα ίδια που λέτε σε μένα, ναι. Να τους πείτε, μην δυσφημείτε την Κέρκυρα, μην δυσφημείτε την Ελλάδα. Γιατί το κάνετε και το λέτε σε μένα, ναι. Άτυχη λοιπόν η Κέρκυρα λόγω του υγρού κλίματος. Πώς δεν μου είπατε ότι φταίει και ο ΣΥΡΙΖΑ για την κατάσταση αυτήν? Συγγνώμη, έτσι εγώ εισέπραξα την απάντησή σας, κυρία Υπουργέ. Έτσι την εισέπραξα. Μακάρι να κάνω λάθος. Δεν μου απαντήσατε. Ειλικρινά δεν μου απαντήσατε. Σας ρώτησα συγκεκριμένη ερώτηση και εσείς μου είπατε ότι ήρθε κλιμάκιο του ΕΟΔΗ το Σεπτέμβριο του 23, διαπίστωσε, εντόπισε, έδωσε οδηγίες, εφαρμόστε το πρωτόκολλο. Μα αυτό σας το είπα στην αρχή. Ότι ήρθε μετά από 5 μήνες. Στον τόπο που δημιουργήθηκε το κακό, που είναι άπειρα τα κακά σε ολόκληρο το νησί, εκεί δηλαδή που δημιουργήθηκε, που ήταν η εστία, η πηγή του μικροβίου, δεν ξέρω αν είναι μικρόβιο, εν πάση περιπτώσει, της λεπτοσπύρωσης, δεν πάτησε ψυχή. Στα social media οι γείτονες μίλαγαν. Τα έγγραφα σοριδών. Και σας ρωτάω το εξής απλό σήμερα. Το ελέγξατε? Να πάω στην Κέρκυρα και να τους πω ότι νέο ΕΟΔΗ από την πρώτη στιγμή που το νοσοκομείο της Κέρκυρας και το νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης ανέφεραν τα περιστατικά στον ΕΟΔΗ, τι έκανε ο ΕΟΔΗ? Και μου λέτε εσείς συσκέψεις. Για ποια σύσκεψη μιλάτε? Πέστε μου σας παρακαλώ ημέρα και ώρα να πάω στην Κέρκυρα να ρωτήσω πότε έκαναν σύσκεψη για τους θανάτους που έγιναν στη Βόρεια Κέρκυρα. Δεν λέω ούτε εγώ το χωριό. Να μου το πείτε όμως. Όχι γενικά και αόραστα, όπως γενικές και αόριστες είχα απαντήσεις όταν έκανα ερωτήσεις για το σύστημα υγείας στην Κέρκυρα. Τα ίδια που είπατε προηγουμένως. Λέτε και εσείς, τα ίδια έλεγε και ο κύριος Πλεύρης. Παλιότερο ο κύριος Κικίλιας. Και το νοσοκομείο είναι υποδιάλυση. Τα κέντρα υγείας κοντεύουν να καταρρεύσουν. Αυτά που λέω είναι υπερβολή. Τότε αν είναι υπερβολή, γιατί δίνετε λεφτά να φτιαχτούν οι υποδομές? Γιατί κάνετε συνεχείς διαδικασίες πρόσληψης και ψυχή δεν πατάει να συμμετάσχει σε αυτό? Τι συμβαίνει? Να μην φωνάζω λοιπόν, να μην λέω. Μήπως μας ακούσει κανένα τουριστικό γραφείο και υπάρχει πρόβλημα στην Κέρκυρα? Δεν είναι έτσι. Εγώ θα κάνω, όπως και όλοι οι βουλευτές, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε έτσι να ανορθωθεί, να αναστηλωθεί το εθνικό σύστημα υγείας. Οι ελεκτικοί μηχανισμοί της δημόσιας υγείας όπως ο ΕΟΔΗ να δουλέψει, το Υπουργείο σας να παρακολουθεί, να δημιουργηθούν ελεκτικοί μηχανισμοί. Να σας πω κάτι και θα το πω.
Έχετε φανταστεί τη νύχτα να πηγαίνετε με αυτοκίνητο τζιποειδές και να περπατάνε τα ποντίκια, τάγματα, συντάγματα, ταξιαρχίες και να σταματάς για να μην πέσεις πάνω σε σωρία τέτοιων? Να σας δείξω εδώ βίντεο και μου λέτε να μην φωνάζω, να μην μιλάω? Να σας δείξω βίντεο που μου στείλαν άπειρα πολίτες της Κέρκυρας, στην αυαρχίδα του τουρισμού, στο ένδοξο νησί των Φεάκων. Απαντήστε μου λοιπόν συγκεκριμένα στην ερώτηση σας παρακαλώ. Τι έκανε το Υπουργείο σας, τι έκανε ο ΕΟΔΗ για το συγκεκριμένο θέμα που σας ρωτώ, που είχαμε 2 θανάτους από λεπτοσπύρωση στην Κέρκυρα? Είναι συγκεκριμένο το ερώτημα. Ολοκληρώνεται η συζήτηση της επίκαιρης ερώτησης με απάντηση, δευτερολογία της Υπουργού κυρίας Αγαπηδάκη. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κύριε Αυλωνίτη, διαστρέψατε τα λόγια μου. Δεν σας κατηγόρησα για τίποτα από όλα αυτά που είπατε. Καθήκον όλων μας, των βουλευτών, να κάνουν τις ερωτήσεις και να απαντάμε, να είμαστε εδώ και σε εμάς να απαντάμε κτλ. Για όνομα του Θεού, δεν καταλαβαίνω προς τι όλο αυτό το πράγμα, το ξέσπασμα. Πάση περιπτώσει, να επιστρέψω σε αυτά που είπα. Αυτά που είπα, κυρία Αυλωνίτη, για το υγρό κλίμα και όλα τα υπόλοιπα, δεν είναι η άποψή μου, ούτε δικαιολογία. Είναι επιστημονική τεκμηρίωση, είναι η αιτιολογία, τα δεδομένα, τα στοιχεία που δίνει ο ΕΟΔΗ στις εκθέσεις του. Και ξέρετε, παρόμοια αιτιολογία έχουμε σε όλες τις χώρες του κόσμου, από αρμόδιους φορείς, το ECDC, το αμερικανικό CDC. Μπορείτε να κάνετε μια αναζήτηση, να πείτε και στην κυρία Λινού να σας ενημερώσει, που είναι όντως γνώστης και τα ξέρει αυτά, εάν αυτά που λέω είναι η άποψή μου για το υγρό κλίμα και τα υπόλοιπα, ή αν αποτελούν γεγονός και δεδομένα. Στα υπόλοιπα, γιατί δυστυχώς δεν είχα σκοπό να ανεβάσουμε τους τόνους, αλλά με αυτά που λέτε τώρα και γίνεστε έτσι και τόσο πολύ καταπέλτης στην κυβέρνησή μας που κάναμε όλα αυτά και έχουμε καταστρέψει το νησί, πρέπει να σας πω τα εξής. Η πρώτη αιτία λεπτοσπύρωσης, το είπα και πριν, είναι η αλληλεπίδραση σκουπιδιών και όχι μόνο με τα τροκτικά. Η κυβέρνησή σας όλα αυτά τα χρόνια που ήσασταν διακυβέρνηση έκρυβε το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Αν λοιπόν κάποιος το φέρνει στο δημόσιο διάλογο, είμαστε εμείς, κύριε Αυλωνίτη. Αν κάποιος φέρνει λύσεις, είμαστε εμείς, κύριε Αυλωνίτη. Εσείς αυτό που είχατε κάνει ήταν να στέλνετε τα απορρίμματα του Δήμου Κέρκυρας 250 χιλιόμετρα μακριά, στη μονάδα διαχείρισης στην Κοζάνη, ενώ οι άλλοι 2 δήμοι του νησιού στέλνουν τα απορρίμματά τους στο χιτά της Βόνιτσας στα Γιάννενα. Αυτή την κατάσταση αφήσατε. Μέχρι που ήρθαμε εμείς και από την προηγούμενη θητεία, από το 19, κάναμε την επαναδημοπράτηση της μονάδας διαχείρισης απορριμμάτων για να καλύψουμε τις ανάγκες των 3 δήμων που έχουν τα νησιά και των Παξών. Η νέα εγκατάσταση θα κατασκευαστεί ως δημόσιο έργο και θα περιλαμβάνει μονάδα διαχείρισης σύμμικτων απορριμμάτων, δυναμικότητας 29.500 ετών ανά έτος, και μονάδα διαχείρισης προδιαλεγμένων οργανικών αποβλήτων 14.000 τόνοι ανά έτος. Στην εγκατάσταση προσθέσαμε τη δυνατότητα προαίρεσης και μονάδας διαλογής, χωριστά συλλεχθέντων ανακυκλώσιμων, με δυναμικότητα 10.000 τόνους το έτος, ώστε το έργο να πληρεί τους νέους κανονισμούς Ευρωπαϊκής Ένωσης και να μπορεί να χρηματοδοτηθεί από το νέο ΕΣΠΑ. Το κόστος είναι 23,1 εκατομμύρια ευρώ για τις 2 πρώτες μονάδες, 11,6 εκατομμύρια ευρώ για τη μονάδα ανακυκλώσιμων. Επιπλέον, ο διαγωνισμός προβλέπει τη λειτουργία μονάδας για 6 χρόνια προς 1,68 εκατομμύρια ευρώ το έτος, συνολικά δηλαδή 12,4 εκατομμύρια, με δυνατότητα επέκταση σύμβασης για άλλα 6 έτη. Και έτσι, μετά τη λειτουργία αυτής της εγκατάστασης, οι ποσότητες που θα οδηγούνται σε ταφή θα είναι μικρότερες του 20%, ενώ το μεγαλύτερο μέρος των απορριμμάτων θα μετατρέπεται σε απορριμματογενές καύσιμο. Αυτό σημαίνει λύση, κύριε Αυλωνίτη. Αυτή είναι η λύση του προβλήματος. Ξαναλέω, τα θέματα δημόσιας υγείας δεν προσφέρονται για πολιτική σπέκουλα, ειδικά σε τέτοιες περιπτώσεις. Και πραγματικά, νομίζω θα συμφωνήσετε μαζί μου, ουδής εδώ μέσα βάζει την υγεία των πολιτών έτσι, σε δεύτερη μοίρα για οποιασδήποτε οικονομικές δραστηριότητες. Επιπλέον, ξαναλέω, διαστρεβλώσατε τα λόγια μου. Ποτέ δεν είπα ότι για λόγους τουρισμού δεν πρέπει να μιλάμε. Είναι καθήκον μου να είμαι εδώ και να απαντώ. Είναι υποχρέωσή σας να μας ελέγχετε. Εδώ θα είμαστε με τα στοιχεία, όχι όμως να ακούμε και τέτοια πράγματα και να διαστρεβλώνουμε την πραγματικότητα. Αν είχε γίνει η δουλειά που κάναμε ως κυβέρνηση, κύριε Αυλωνίτη, 5 χρόνια, από το 19 μέχρι σήμερα, αν είχε γίνει κατά την περίοδο κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, σήμερα δεν θα είχαμε πιθανά κανένα κρούσμα λεπτοσπύρωσης, και γι' αυτό λέω ότι καλό είναι αυτά να τα αφήνουμε έξω από την πολιτική αντιπαράθεση.